Ένα σκήνομα μια Ελληνοορθόδοξης καλόγριας που εκτίθεται στο Μουσείο της πόλης της Νίγδης στην Καππαδοκία έχει προκαλέσει το τεράστιο ενδιαφέρον των Τούρκων, που προσέρχονται κατά κύματα για να δουν και να θαυμάσουν με δέος, όσο και αν αυτό ακούγεται υπερβολικό, το λείψανο αυτό από την περίοδο που στην περιοχή αυτή στην Αγιοτόκο Καππαδοκία άκμαζε ο μοναχισμός, αφήνοντας μέχρι σήμερα τη μεγάλη και ιστορική του παρακαταθήκη και στους σημερινούς κατοίκους της σύγχρονης Τουρκίας. Όπως αναφέρουν τα τουρκικά δημοσιεύματα και πολλές τουρκικές εφημερίδες, στην περιοχή της Νίγδης, όπου υπήρχε μια ανθούσα ελληνοορθόδοξη κοινότητα μέχρι την ανταλλαγή των πληθυσμών, ανακαλύφθηκε πριν από λίγο καιρό το σκήνομα μιας Ελληνοορθόδοξης καλόγριας, καθώς και τα οστά 4 ακόμα παιδιών. Η ανακάλυψη αυτή έγινε στην κοιλάδα της Ελχάρα, στην περιοχή του Αξαράι, μια περιοχή όπου υπήρχαν πολλά μοναστήρια μέσα σε σπηλιές και ολόκληρες πόλεις, σκαμμένες κάτω από το έδαφος, από την εποχή που κυριαρχούσε η Ορθοδοξία και χιλιάδες μοναχοί μόναζαν στις σπηλιές της κοιλάδας. Στην περιοχή αυτή εδώ και καιρό έγιναν κάποιες αρχαιολογικές ανασκαφές, και σε μία από αυτές τις ανασκαφές, όπως ανάφερε ο Τούρκος αρχαιολόγος Μουστάφα Ριαμάν, ανακαλύφθηκε το σκήνομα αυτό, το οποίο ανάγεται, σύμφωνα με τις δηλώσεις του Τούρκου αρχαιολόγου, στην εποχή του Βυζάντιου. Οι εξετάσεις που έγιναν στη συνέχεια στο σκήνομα και στα οστά που ανεβρέθηκαν απέδειξαν ότι πρόκειται για μια νέα γυναίκα περίπου 22 ετών, ύψους 1 μέτρου και 62 εκατοστών, που μόναζε στην περιοχή και οι ίδιοι οι Τούρκοι την ονόμασαν χαρακτηριστικά Σαρισίν Ραχιμπέ, δηλαδή η Ξανθιά Καλόγρια. Η αιτία του θανάτου της δεν εξακριβώθηκε, αλλά οι Τούρκοι υποθέτουν ότι συνέβη κάποιο βίαιο γεγονός που ίσως συνδέεται με τις γενικότερες εξελίξεις της εποχής που έζησε η Καλόγρια. Σύμφωνα με τον Μουστάφα Ριαμάν, η περίοδος που θα πρέπει να έζησε η Καλόγρια αυτή θα πρέπει να είναι περίπου πριν από 1100 χρόνια. Το εντυπωσιακό όμως είναι ότι οι Τούρκοι θεώρησαν την ανακάλυψη αυτή σαν μεγάλο γεγονός, και στη συνέχεια μετέφεραν το σκήνομα και το εναπόθεσαν σε ειδική θήκη στο Μουσείο της πόλης της Νίγδης. Αλλά το πιο εντυπωσιακό είναι πως μόλις μαθεύτηκε πως στο μουσείο αυτό βρίσκεται το σκήνομα μιας Ελληνοορθόδοξης καλόγριας, άρχισαν να καταφθάνουν πολλοί Τούρκοι για να δουν και να θαυμάσουν το σκήνομα της Ξανθιάς Καλόγριας, που προκάλεσε δέος με την εμφάνισή της. Και αυτό γιατί παρά το ότι είχαν περάσει πολλοί αιώνες από το θάνατό της, διατηρούνταν σε πολύ καλή κατάσταση. Κάποιοι μάλιστα έκαναν νήξη για ιερό σκήνομα που έμεινε άφθαρτο ένεκα της ιερότητάς του διαμέσου των αιώνων. Ίσως πρόκειται για μια άγνωστη Ελληνοορθόδοξη Αγία που αγίασε παρά την νεανική της ηλικία και έμεινε θαμμένη επί αιώνες για να έρθει σήμερα στην επιφάνεια. Σαν άλλο ένα σημάδι της αναδυόμενης Ορθοδοξίας στη σύγχρονη Τουρκία, προκαλώντας το δέος των ίδιων των Τούρκων.